να μας βγάλω από αυτό το αδιέξοδο. Κομπίνα είπατε. Κομπίνα βέβαια. Δεν ξέρεις τι πάει να πει κομπίνα? Όχι. Ορίστε. Ζει στην Ελλάδα και δεν ξέρει τι θα πει κομπίνα. Αυτό βλέπω δυστυχώς. Κομπίνα θα πει έξυπνη τακτική. Να μαλακώσεις λίγο εσύ, να μαλακώσει λίγο κι ο άλλος. Να βρεθεί ένα κοινό σημείο επαφής. Να τα μπουρδουκλώσουμε. Να τα μπουρδουκλώσουμε. Ναι, μωρέ, έτσι συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις. Τα μπουρδουκλώνουνε. Τα συζητάνε, τα μιλάνε, τα αναβάλουν, τα τραβάνε, τα λιβανίζουν. Πού και πού ξεκινάνε και καμιά ανακρισούλα. Και ύστερα, οπ, τα μπουρδουκλώνουν. Με συγχωρείτε κυρία Γενικού, αλλά είμαι εναντίον του μπουρδουκλώματος. Ωραία, κάτσε τότε μέσα και τράβα, τα φαίνεται σ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει κυρία Γενικού. Γιατί βρε παιδάκι μου δεν μ' ακούς? Γιατί εκτίθεσαι. Κράτα και λίγο πισινή. Πισινή? Πισινή μωρέ, δεν ξέρεις τι πάει να πει πισινή? Όχι. Μα καλά όλα τα άλλα, μην ξέρεις τι πάει να πει πισινή. Πισινή θα πει τακτική, πολιτική, διπλωματία. Τους βλέπεις όλους τους ατσίδες πως προοδεύουν. Γιατί ποτέ δεν εκτίθενται και κρατάνε πάντα πισινή. Ξύπνα Τίμο! Σήμερα είναι η εποχή των πισινών. Περί αυτού έχω ακούσει. Ποιο? Όχι μωρέ, αυτό είναι άλλο. Δηλαδή άλλο πισινή και άλλο το... Άλλο βέβαια. Με συγχωρείτε κυρία Γενικού, αλλά δεν έχω εμβαθύνει στις αποχρώσεις του θέματος. Γιατί είσαι εκτός κλίματος, εκτός εποχής. Δηλαδή είμαι ντεμοντέ. Και βέβαια είσαι ντεμοντέ. Με συγχωρείτε, δηλαδή μου λέτε να μην είμαι τίμιος. Να είσαι βρε παιδάκι μου, αλλά με ρέγουλα. Δηλαδή πρέπει να λέω ψέματα. Να λες, αλλά και αυτό με ρέγουλα. Δεν σας καταλαβαίνω. Αχ μωρέ Τίμο μου, γιατί δεν μαλακώνεις λίγο? Μαλάκωσε λίγο το ξεροκέφαλό σου. Δεν μαλακώνει. Γι' αυτό και σπάει. Ας σπάσει, εγώ θα κάνω το καθήκον μου. Εσύ σκάς γάιδαρο. Δεν μου λες, οικονομικός πώς στέκεσαι? Πώς να στέκω? Ερείπιο. Ερείπιο. Τι να κάνω βρε παιδάκι μου. Θέλω τόσο πολύ να σε βοηθήσω. Να, πάρε αυτά. Όχι, όχι, όχι. Μα γιατί? Στην κατάσταση που είσαι θα σου χρειαστούν δικηγόροι. Ένα καλό φαγητό. Έλα, πάρ' το για καφέ. Σας είπα όχι. Πολύ καλά. Δεν επιμένω. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να σε βοηθήσω. Αλλά συμβιβασμό δεν δέχεσαι. Χρήματα δεν παίρνεις. Με ποιο άλλο τρόπο Τίμο. Ορίστε. Έλα εδώ. Τι θα μου κάνετε? Να σου κάνω βρε ρήπιο, σε φάω. Έλα εδώ μωρέ να σου πω. Να δραπετεύσω. Με μου τζώσατε. Μα, είσαι τρελός. Φωνάζεις να μας ακούσουν απ' έξω. Αφού λέτε να δραπετεύσω. Πάω να σε σώσω, πας να με κλείσεις μέσα. Εσύ είσαι πραγματικός πουρνάρι. Δεν καταλαβαίνεις ούτε παίρνεις χαμπάρι. Το δικό σας χαμπάρι, κυρία Γενικού. Να μου λείπει. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος των συμβιβασμών, κυρία Γενικού. Εγώ τα κοπανάω και λέω τα δικά μου χαμπαράκια. Τι χαμπαράκια? Εννοώ για τον αδερφό σας και τους άλλους. Ποιους άλλους? Τους συνεταίρους τους. Διότι πρόκειται περί μεγάλης ρεμούλας. Και δεν ενέχεται μόνο ο αδερφός σας. 7 υπάλληλοι της οικονομικής υπηρεσίας. 7? Ποιοι δηλαδή? Πρώτα, ο Χατζηλάζαρος, ο Σπυραντώνης, ο Μαλακόπουλος, ο Γεωργιάδης, ο Χριστόπουλος, ο Παναγιωτάκος και ο Αντωνίου. Μάλιστα! 7 υπάλληλοι της οικονομικής υπηρεσίας και τους σκεπάζω εγώ! Μάλιστα! Εγώ! Όχι. Ως εδώ και μη παρέκει. Τώρα θα πω και τα δικά μου τα χαμπάρια. Θα τα πω και ό,τι γίνει, ας γίνει! Είναι ψηλό, πολύ ψηλό το παλικάρι που αγαπώ. Είναι αυτό που το λένε αγάπη. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό? Το κουδούνι είναι αυτό! Ούτε να τραγουδήσει κανείς εδώ μέσα δεν μπορεί! Γεια σας κυρία Λέλα! Περάστε, περάστε! Καλησπέρα Τασία! Είναι μέσα η κυρία σου! Η κυρία λείπει, κυρία Λέλα! Λείπει, πού είναι? Στην αστυνομία! Στην αστυνομία, τι θέλει? Την κάλεσα για να τη ρωτήσουν για τον κύριο Τιμολέον! Για τον Τιμολέοντα! Θα αργήσει άραγε! Δεν φαντάζομαι, είναι ώρα που έχει φύγει! Δεν κάθεστε λίγο, κυρία Λέλα! Να κάτσω! Σας άκουσα πάλι σήμερα! Μπα! Όμως αυτή τη φορά δεν φωνάζε μόνο ο κύριος Αντώνης, αλλά και εσείς φωνάζετε. Καλή κυρία Λέλα, τη φωνή που έχετε όταν φωνάζετε. Άκουσες και τι έλεγα? Πώς, το λέγατε κλέφτη, κλέφτη, κλέφτη. Αστείο ήτανε. Τι σας έκλεψε
κυρία Λέλα. Τίποτα, αστειευόμασταν. Άντε καλέ που αστειευόσασταν, αφού σας πέταξε και ένα πιάτο. Πιάτο, λάθος κάνεις. Τι λέτε καλή κυρία Λέλα, αφού το άκουσα. Έκανε τσόγκ, τράνταξε όλο το σπίτι. Πάψε πια, σε ρώτησα εγώ να μου πεις αν τσακωνόμασταν και πετάγαμε πιάτα. Με συγχωρείτε. Και για να ξέρεις το πιάτο εγώ το πέταξα. Το δικό σας ήταν μικρότερο. Το άκουσα και εκείνο. Μπα. Έκανε τσίκ. Διακρίνεις και τους κρότσους βλέπω τώρα. Να, μόλις ήρθε η κυρία μου. Α, εδώ είσαι εσύ. Εδώ είμαι. Σε καλέσανε στην αστυνομία, Τώρα ξεμπέρδεψα. Το τι τράβηξα σήμερα δεν λέγεται. Ξέρεις κάτι, Λία. Τι? Εγώ χωρίζω. Τι πράγμα? Χωρίζω, παιδί μου, χωρίζω. Με συγχωρείς, αλλά εγώ με κλέφτες δεν έχω καμία δουλειά. Είμαι γυναίκα αξιοπρεπής και έχω σκοπό να ζήσω τη ζωή μου αξιοπρεπώς. Όχι να έχω έναν άντρα κλέφτη. Αυτό σήμερα το έμαθες, δεν το ξέρες? Ήξερα ότι είναι κλέφτης, το ήξερα. Ότι έχει ερωμένη όμως δεν το ήξερα. Ερωμένη. Μάλιστα ερωμένη. Και τέλος πάντων να κλέβεις και να τα τρως με τη γυναίκα σου, χαλάλι σου. Αλλά να κλέβεις και να τα τρως με την ερωμένη σου, αυτό δεν το ανέχεται κανένας νόμος. Όταν δηλαδή κλέβεις και τα τρως με τη γυναίκα σου, αυτό το ανέχεται ο νόμος. Δεν ξέρω τι κάνει ο νόμος, ξέρω τι κάνω εγώ. Ξέρεις κάτι, Λέλα μου. Εσύ μου φαίνεται ότι έχεις παραξυπνήσει τελευταία. Αλλά τι φαντάστηκες, αιωνίως το κορόιδο εγώ θα είμαι. Όχι, δεν μπορεί να είσαι αιωνίως εσύ το κορόιδο, αλλά αυτά που τα άμαθες. Πήρα γράμμα, ορίστε. Τι γράμμα? Περίμενε να δεις. Αξιότιμον κυρία Λέλα Παπαδοπούλου. Το ότι είστε κουτί το ξέρει ο κόσμος όλος. Ακούς την ανεδέστατη. Δεν με λέει μόνο κουτί. Το θεωρεί δεδομένο ότι το ξέρει και ο κόσμος όλος. Ο σύζυγός σας διατηρεί διαμέρισμα στην οδό Αγγελικοπούλου 47. Ρωτήρε. Εκεί ζει με την ερωμένη του την κυρία Μάγδα. Υπογραφή. Η πρώην ερωμένη του. Έλα τώρα, Λέλα. Κάθεσαι και δίνει σημασία σε ένα ανώνυμο γράμμα. Ψέματα είναι. Αλήθεια είναι, πήγα και τη βρήκα. Πού? Αγγελικοπούλου 47. Χτυπώ το κουδούνι. Ανοίγει μια ξανθιά. Είστε η κυρία Μάγδα, τη ρωτώ. Η ίδια μου απαντάει. Είμαι η κυρία Λέλα Παπαδοπούλου, της λέω. Χαίρομαι, μου απαντάει. Είστε η ερωμένη του συζύγου μου, τη ρώτησα. Μάλιστα, μου απαντάει. Και της αστράφτω ένα χαστούκι. Τσα! Και μετά τι έγινε? Μου έδωσε 2, αλλά την άρπαξα από το μαλλί και γίναμε μαλλιά κουβάρια. Γι' αυτό σου λέω, χωρίζω. Άστα, Λέλα μου. Άστα και τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα. Δεν είναι όπως τα νομίζεις. Δεν είναι μόνο ο Αντώνης στο κόλπο. Εδώ ενέχονται 7 υπάλληλοι της οικονομικής υπηρεσίας. Όλοι τους πατριώτες με πατέντα. Από αυτούς που από τη μια ουρλιάζουν υπερπίστεως και πατρίδος και από την άλλη της αλλάζουν την πίστη της πατρίδος. Κατάλαβες? Μου τα είπε τώρα ότι μολέω στην αστυνομία. Και δεν τα λέει ότι μολέω στην αστυνομία. Τα λέει ο Κακομοίρης, τα λέει, αλλά δεν τον πιστεύουνε. Νομίζουν ότι είναι συκοφαντία. Πόπο και να το μάθει αυτό ο στρατηγός. Πάει, χαθήκαμε. Το έμαθε. Το έμαθε πώς? Τον πήρα εγώ στο τηλέφωνο και του το είπα. Και γιατί τηλεφωνικός? Πρώτον, για να υπάρχει μεταξύ μας μια απόσταση ασφαλείας, για να μην μας έρθει και κανένα βάζο στο κεφάλι. Και ύστερα να μην έχει λίγο ηρεμήσει μέχρι να φτάσει σπίτι. Τι λες, βρε κοριτσάκι μου, χαρά στην εξυπνάδα σου. Από εξυπνάδα έχω μπόλικη. Δεν μου λες τώρα θα έρθει ο στρατηγός από εδώ πέρα. Και βέβαια θα έρθει. Τώρα που να έρχεται. Να πηγαίνω εγώ το τελεία μου. Ο Θεός μαζί σου. Αμήν. Σε θαυμάζω, βρελία μου. Πολύ σε θαυμάζω. Ναι, το γιατρό παρακαλώ. Νίκο, εσύ, Λία. Καλά, Νίκο μου, ευχαριστώ. Και εκείνο σε ασπάζεται. Νίκο μου, άκουσε με προσεκτικά. Έχω ανάγκη από μια καρδιακή κρίση διαρκείας. Τι πάλι καλέ, 3 μήνες έχει να με πιάσει η καρδιά μου. Όχι, Νίκο μου, σε παρακαλώ. Αν δεν με πιάσει αυτή τη φορά η καρδιά μου, δεν τα βγάζω πέρα εύκολα με το σόλωνα. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου. Δεν μπορώ να σου εξηγήσω τώρα, άλλη φορά. Μισή ώρα, κοίτα να έρθεις μετά. Ωραία. Σε ευχαριστώ, Νίκο μου. Όρβορ. Ωχ, καλώς τα δεχτήκαμε. Άντε. Και ο Θεός μαζί μας. Μέσα, στην κουζίνα σου. Και ούτε να σε βλέπω, ούτε να σε ακούω. Μάλιστα, κύριε.
χάλασαν τα όργανα. Τι ήταν αυτό που μου τηλεφώνησες, κακούργα! Εσύ ήσουν στο τηλέφωνο γιατί δεν πίστευα στα αυτιά μου για αυτά που άκουγα. Μη φωνάζεις όλον. Να μη φωνάζω, θα ουρλάζω! Ούλιαζε, αλλά σιγότερα. Θα πεθάνω σ' όλον. Να πεθάνεις! Δεν με ενδιαφέρει! Να πεθάνεις! Με ρεζιλέψατε! Χάνομαι! Τι έχεις, τι έχεις? Ηρέμησε. Θα πάρω τηλέφωνο το γιατρό. Σουβλήματα. Ναι, έχεις σουβλήματα. Να πάρω το γιατρό. Περίμενε. Περίμενε. Αχ, δεν θα με προλάβει. Θα σε προλάβει. Ναι, τι είναι εκεί? Νίκο, σώρωμε το. Έλα γρήγορα. Η Λία έχει πρόβλημα με την καρδιά της. Είναι πολύ σοβαρά. Νιώθω σουβλίσματα. Τσιμπήματα! Νιώθεις σουβλίσματα, τσιμπήματα. Και αισθάνομαι ολόκληρη την καρδιά μου να σπαρταράει σαν το μπαρμπούνι. Και αισθάνεται ολόκληρη την καρδιά της να σπαρταράει σαν το λιθρίνι. Μπαρμπούνι! Μπαρμπούνι! Να του πω τίποτα άλλο? Όχι σ' όλον. Κατάλαβε εκείνος. Όχι σ' όλον, κατάλαβε εκείνος. Ναι, Νίκο, κατάλαβες εσύ. Ναι. Έρχεται. Θα πάρει ένα ταξάκι και σε 5 λεπτά θα είναι εδώ. Αν δεν που θα είναι εδώ. Τι είπες? Αέρα. Η καρδιά μου. Αισθάνεσαι καλύτερα? Ναι, καλύτερα. Τα σουβλίσματα έφυγαν. Τα τσιμπήματα έμειναν. Θα φύγουνε κι αυτά σιγά σιγά. Να σκάσω ένα απόψε. Τι έχεις όλον? Να συμβαίνουν τέτοια τρομερά πράγματα και να μην ξέρω πώς να σου συμπεριφερθώ, πώς να σου μιλήσω. Απαλά όλον. Απαλά. Απαλούτσικα. Ναι. Ώστε έτσι ο αδερφός σου, δεν έπαιρνε δολάρια. Ούτε σέντσι. Και τα έπαιρνε από το Δημόσιο Ταμείο. Διευκολυνόταν. Και έλεγε το στενή ο Τζαμπάπης. Ναι, παναθεμάτων. Ο Τζαμπάπας δεν είχε ιδέα. Ίχνος ο κακομοίρης. Και εσύ τον κάλυπτες τον κλέφτη. Τι να κάνω, ο αδελφός μου είναι. Άτιμος σόι! Θα σας κρεμάσω, βρε! Τώρα! Και δεν μου λες, αυτό το γράμμα που πήραμε τις προάλλες από τον Τζαμπάπης, αυτό που σκίσες μπροστά μου, έλεγε πράγματι μέσα για χιλοπίτες. Όχι σ' όλον. Αλλά τι έλεγε? Ανάβλα του ζητούσε ο κακομοίρης να έρθει να πεθάνει στην Ελλάδα. Αυτό χαδάκι είναι. Πατήρης. Και εσύ μου έλεγες ότι είναι βαθύπλουτος. Τι να κάνω σ' όλον, σου είπα ψέματα. Ιδού το έγκλημά μου. Ψεύτρα! Χάνομαι. Ηρέμησε. Και δεν μου λες, γιατί όλα αυτά μου τα πες τηλεφωνικώς? Γιατί φοβόμουν ότι δεν θα προλάβω να στα πω σ' όλον και θα πεθάνω. Και όταν σε έπαιρνε τηλέφωνο αισθανόσουν τσιμπήματα, σουβλίσματα. Ναι, σ' όλον, σουβλίσματα. Θα πεθάνω σ' όλον. Δεν θα πεθάνεις, ηρέμησε. Θα πεθάνω. Αλλά θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Ναι. Όταν θα πεθάνω, θέλω να έρθεις και εσύ μαζί μου. Ναι, τι λες? Ξύλο. Θα σε περιμένω σ' όλον. Γιατί δεν μπορώ να ζήσω μακριά σου, ούτε στον άλλο κόσμο. Ναι. Καλά βρε παιδάκι μου, δεν το καταλαβαίνω. Να καλύπτεις τον κλέφτη, έστω κι αν ήταν ο αδερφός σου. Μου είχε υποσχεθεί πως θα τα έβαζε στη θέση. Πότε? Όταν κέρδισε το λαχείο. Καλά, και ήταν σίγουρος ότι θα κερδίσει το λαχείο. Αν δεν ήτανε, γι' αυτό προτίμησε το σιγουρότερο. Ώστε είχε δίκιο ο Τιμολέων. Ναι, ο κακομοίρης. Άτιμο σόι! Θα σας κρεμάσω, ρε! Πεθαίνω σ' όλον. Ηρέμησε. Να πω όπου να είναι. Θα έρθει και ο γιατρός. Ναι. Πού διάλο είναι αυτός ο γιατρός? Τασία! Έρχεται! Τασία! Ορίστε, κύριε. Παιδί μου, δεν ακούς την πόρτα. Όχι. Γιατί? Μέσα στη μου ούτε να βλέπω ούτε να ακούω. Δεν πήγα να ανοίξει την πόρτα. Μάλιστα. Έρχεται, ήρεμησε. Έρχεται τώρα. Έρχεται. Υπομονή. Γεια σας και χαρά σας. Γεια σας και χαρά σας. Τα μάθατε τα νέα. Τα μάθαμε. Θα σας τα είπε. Μας τα είπε. Πώς, πέρασε από εδώ. Εδώ είναι. Πρέπει να λέω για τη Λία, για τη Λέλα λέω. Με κατέληψε, ζητάει διαζύγιο. Μπα, πώς και έτσι? Προδοσία, στρατηγέ μου. Φαίνεται ότι έμπλεξε και αυτή στα δίχτυα της φύρας των αναρχικών. Ή τα έφτιαξε με κανέναν ή εξαγοράστηκε. Καταλαβαίνεις δηλαδή που φτάσαμε. Άρχισαν να μπαίνουν στα ίδια μας τα σπίτια. Να τορπιλίζουν τις οικογένειές μας. Έσχος. Για κάτσε. Τι. Κάτσε. Συμβαίνει κάτι, στρατηγέ μου. Δεν μου λες. Περί Τζον Παπάς. Έχεις να μου πεις τίποτα? Τίποτα.
Άστα Αντώνη και του τα είπα όλα. Δηλαδή, πως δεν έπαιρνες δεκάρα τσακιστή από τον Τζον Πάπας και ότι όλα τα λεφτά είναι από καταχρήσεις. Εσύ τα λες αυτά και εσύ λοιπόν με τους προδότες. Στρατηγέ βοήθεια, σώσε την τιμή μας! Το ψέμα, η ατιμία και η προδοσία μπήκαν μέσα στα σπίτια μας. Μόνο τις αδερφές μας, τις γυναίκες μας, τα όσια και τα ιερά μας. Σουτ, παιδί μου, μη φωνάζεις. Και η Λία έχει πάθει κρίση καρδιακή. Κρίση καρδιακή. Ποια κρίση, στρατηγέ μου, σε κοροϊδεύει. Τίποτα δεν έχει καρδιά της. Κόλπα είναι αυτά που κάνει. Αύριο πατέρα! Λία! Η καρδιά μου! Έρχεται ο γιατρός. Τασία! Τασία! Ορίστε! Άνοιξε, παιδί μου, την πόρτα. Τώρα μου, αυτός όμως, να φύγει από εδώ μέσα. Δεν μπορώ ούτε να το βλέπω. Δεν φεύγω, τα ακούς. Δεν πάω πουθενά. Σήμερα θα ξεκαθαρίσουν όλα. Και θα φέρω και δικό μου καρδιολόγο για να δούμε αν έχει τίποτα η καρδιά σου. Χαίρετε. Χαίρετε. Α, εδώ είσαι εσύ. Γιατί, κύριε Δικητά, συμβαίνει κάτι? Γιατί στο σπίτι της ερωμένης σου, οδός Αγγελικοπούλου 47, ανακαλύψαμε τα βιβλία. Τι? Άντε να το λέτε ψέματα. Δεν λέμε ψέματα, κύριε Παπαδόπουλε. Της είπατε να τα κάψει, αλλά αυτή φοβήθηκε και τα έκρυψε. Λοιπόν, ακολουθήστε. Διαμαρτύρομαι, κύριε Δικητά. Να διαμαρτύρεσαι Θα πάρω τηλέφωνο τον Υπουργό Ασφαλείας, κύριε πάρεις Δικητά. τον Υπουργό. Θα πάω στον Αριοπάγο, κύριε Να Δικητά. πάω στον Άριο Πάγο. Πάρτε τώρα. Ώστε, κύριε Δικητά, ανακαλύψατε τα βιβλία. Μάλιστα, στρατηγέ μου. Λυπάμαι που ο κουνιάδος σας δεν έχει ίχνος από την εντιμότητα τη δική σας και μας ταλαιπώρησε πολύ. Πάντως εγώ τον είχα υποψιαστεί από την πρώτη στιγμή και τον παρακολουθούσα. Κύριε Δικητά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί διαλευκάνατε μια υπόθεση η οποία με είχε αναστατώσει πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό. Και ο Τιμολέα? Απελήθη. Μάλιστα ερχόμασταν μαζί, αλλά λοξοδρόμησε και πήγε σε ένα μπαρ. Σε ένα μπαρ. Ναι, στρατηγέ μου. Πάει να τα πιει, λέει, για να εορτάσει την απελευθέρωσή του. Λοιπόν, χαίρετε, στρατηγέ. Χαίρετε. Χαίρετε, κύριε. Αντίο σας, κύριε Δίκητα. Αυτό είναι από τα ανήκουστα. Να είναι καταχραστής, να κλέψει τα βιβλία του ανθρώπου και να τον κατηγορεί και από πάνω για προδοσία. Αυτό ξεπερνάει κάθε όριο ανηθικότητας. Γιατί απορείς όλων. Όχι ότι είναι αδερφός μου και θέλω να του βρω ελαφρυντικά. Αλλά έτσι δεν συμβαίνει συνήθως. Και ιδιαίτερα στη σημερινή εποχή. Φωνάζει ο κλέφτης για να φύγει ο νοικοκύρης. Θα τον τσακίσω! Όχι πάλι όλων. Να με πιάσει η καρδιά μου πάλι. Δεν έρχεται και αυτός ο γιατρός. Πού διάολο είναι αυτός ο γιατρός? Τάρτης όλων. Να το ήρθε. Πάω Πού πας? για το κουδούνι. Δεν μου το είπατε. Καλησπέρα! Στρατηγάκο μου! Πάλι πιωμένος είσαι απόψε! Από χαρά, στρατηγάκο μου! Να σε φιλήσω πρώτα! Φίλο μου! Ρε ήσυχα γιατί η γυναίκα μου έχει κρίση καρδιακή! Περαστικά σας, κυρία μου! Η κυρία! Έχω να πω απόψε πράγματα για την κυρία που ήρθε στο αστυνομικό του μήνυμα και ξέρετε τι έκανε! Να σας πω και κάτι άλλο.
τίποτα που ήρθε η κυρία το αστυνομικό τμήμα και ξέρετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε αυτές τις 4 μέρες και συγγνώμη για την σημερινή μικρή καθυστέρηση λόγω της επίσημης καθυστέρησης λιγάκι την παράσταση. Θέλω να σας ευχαριστώ πραγματικά όλος ευθείας από τα βάθη της καρδιάς μας. Να ευχαριστήσω τους υπόλοιπους συντελεστές που ήταν δίπλα μου όλο αυτόν τον καιρό. Τα παιδιά δώσαν και την ψυχή τους για να ανέβει αυτή η παράσταση, οι αξιόλογοι, αυτό το υπέροχο έργο του Δημήτρη Ψαθά. Ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα να σας τελειώσετε. Θα ήθελα να σας συγχαρώ όλους. Είστε μια υπέροχη ομάδα και οι πρωταγωνιστές, αλλά και όλοι, μέχρι και η κοπέλα που έκανε την υπηρέτρια. Μπράβο σας, θερμά συγχαρητήρια. Έχω δει πολλούς ερασιτέχνες να παίζουν αυτό το αγαπημένο του πατέρα. Είσαστε οι καλύτεροι. Έτσι. Ό,τι άλλο θέλετε από το έργο του πατέρα μου, δικό σας, παιδιά. Ό,τι και να πούμε μετά από αυτό είναι λίγο. Δηλαδή, ευχαριστούμε πάρα πολύ πραγματικά και θα πω, κυρία Ψαθά, ότι δουλεύοντας με τα υπόλοιπα παιδιά, είναι πραγματικοί εραστές της τέχνης. Δηλαδή, δουλεύοντας με επαγγελματίες, ναι, τέτοιο ζήλο δεν έχουν δείξει και αγάπη όπως αυτά τα παιδιά. Πραγματικά με έχουν συγκινήσει και είναι πολύ αγάπη για αυτό το πράγμα. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν. Να ευχαριστήσω τις δύο βοηθούς που είχα δίπλα μου πάντα, τη Μαριάννα την Κυριακάκη, τη Λαμπρινή την Παπαδημητρίου και τον Μιχάλη τον Γλιάτη που επιμελήθηκε τη μουσική. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα